επίσημο καλωσόρισμα για το γεγονός ότι είστε εδώ κοντά μας. Είναι πολύ μεγάλη χαρά για εμάς και για το Διοικητικό Συμβούλιο του ΣΕΡΜΑ να έχουμε τους συναδέλφους μας. Το ΣΕΡΜΑ λοιπόν έχει ένα συγκεκριμένο πρόγραμμα. Εδώ και 6 χρόνια παράγει δράσεις. Το 2024 θα αποτελέσει μια πύλη εισόδου για μια νέα αγορά. Το ΣΕΜΑ και οι μεσίτες αποτελούν ένα θεμελιώδες κομμάτι της διαμεσολάβησης και αποτελούν ένα κομμάτι της αγοράς μας που αποτελεί ένα εξαιρετικά σημαντικό έργο, πολύτιμο έργο. Καταρχήν να πω ότι είμαι πάρα πολύ χαρούμενη που είμαστε όλοι μαζί απόψε εδώ σε αυτή την υπέροχη εκδήλωση του ΣΕΜΑ. Οι μεσίτες ασφαλίσεων στην Ελλάδα παίζουν ένα καθοριστικό ρόλο για την ανάπτυξη της αγοράς και την ανάπτυξη της ελληνικής οικονομίας. Θα σε παραπέμψω στο νέο σήμα. Η διαφορά είναι ότι αναδεικνύουμε το μη, που είναι ο μεσίτης, άρα η σχέση μεταξύ ασφαλιστικής εταιρείας και πελάτη και ένα πολύ πιο σύγχρονο προφίλ. Επειδή τα πράγματα εξελίσσονται, πρέπει να εξελίσσονται και οι άνθρωποι και οι διαδικασίες. Πρώτα απ' όλα είμαστε πάρα πολύ χαρούμενοι που συμμετέχουμε στην εκδήλωση του ΣΕΜΑ. Να πω και ένα μπράβο για το νέο λογότυπο, μας αρέσει πάρα πολύ. Ο ΣΕΜΑ παίζει ένα καθοριστικό ρόλο στην ασφαλιστική αγορά και νομίζω θα παίξει ακόμα έναν πιο καθοριστικό στα χρόνια που έρχονται, μιας και βλέπουμε και εστιάζουμε κι εμείς στις ασφαλίσεις μεγάλων επιχειρήσεων και θεωρούμε και με την υποχρεωτικότητα της ασφάλισης και με τα νέα κίνητρα που δίνονται από την κυβέρνηση, θα είμαστε ακόμα καλύτερα σαν ασφαλιστική αγορά για τα επόμενα έτη. Καταρχάς να πω συγχαρητήρια στο ΣΕΜΑ, γιατί πραγματικά ο ρόλος του στην ελληνική ασφαλιστική αγορά χρόνια τώρα έχει αποδείξει ότι είναι κομβικός και είμαι σίγουρος ότι τις εταιρείες που κάνει θα συνεχίσει να βοηθάει στην ενίσχυση της ασφαλιστικής συνείδησης. Καλησπέρα λοιπόν και από μένα. Χαίρομαι πάρα πολύ που βρίσκομαι σε αυτή την ωραία εκδήλωση. Επαιτειακή πάντα, κάθε χρόνο για μας είναι μια αφορμή να βρεθούμε με όλους τους μεσίτες. Θεωρώ ότι είναι η πιο κατάλληλη στιγμή για όλη την ασφαλιστική αγορά να έρθει ακόμα πιο κοντά με τους ανθρώπους που απαρτίζουν το ΣΕΜΑ και να βοηθήσουμε όλη την κοινωνία ευρύτερα και την Ελλάδα για να αναπτυχθεί η ασφαλιστική συνείδηση του Έλληνα. Μόνο θετικά σχόλια μπορώ να έχω για το 2024. Φυσικά η αγορά περνάει διακυμάνσεις. Αυτό που ζούμε και που ξέρουμε και που βλέπουμε με την κλιματική αλλαγή είναι κάτι πρωτόγνωρο. Ας ελπίσουμε ότι θα καταφέρουμε να ανταποκριθούμε, αν θέλετε, σε αυτά που οι καιροί απαιτούν. Εκτιμώ ότι σιγά σιγά προσαρμοζόμαστε στην Ευρώπη. Αυτή η προσαρμογή θα δώσει νέα πνοή στην αγορά, ο τζίρος είναι δεδομένο, θα αυξηθεί, άρα πραγματικά εκτιμώ ότι έρχονται καινούργιες καλύτερες μέρες για την ασφαλιστική αγορά.